έχει αλλάξει στις τελευταίες κατοχές. Όχι, θα ποστάρει, εκτελεί αμέσως, νίκησε. Έχουν την ευκαιρία, όχι, δεν υποδέχθηκε καλά ο Κόφι. Τώρα όμως από τη συνεργασία με τον Αβδά, από τα 35 που απομένουν, τα 12 είναι του Περιστερίου. Ο Χάρης, δύσκολη προσπάθεια, σε έναν χρόνο, το follow από τον Κόφι. Ξοδεύει τα δευτερόλεπτα ο ΠΑΟΚ για να αφήσει το ελάχιστο της απόκλησης, κάπου 1-2 δευτερόλεπτα δηλαδή. Ρέινολς. Κόφι, ομοσπονδιακού τεχνικού πια. Βασίλη Σπανούλη, έτσι μονακό βέβαια. Αυτό μπορεί να τελειώσει δηλαδή το ημίχρονο πάνω από τους 10. Διαφορά. Ο Κόφι κράτησε ισορροπία, σκόραρε, δύσκολη φάση. Ο Κόφι, η αναπήδηση τον ευνόησε. Χάρης, ωραία δημιουργία. Κόφι από τη γωνιά, 73.